Συμπατριώτες και συμπατριώτες, καλησπέρα σας. Ένα από τα κύρια θέματα που απασχολεί το τελευταίο διάστημα την κοινή γνώμη στο εσωτερικό αφορά την απόφαση του Προέδρου για το αν θα κατέλθει υποψήφιος στις επερχόμενες προεδρικές εκλογές. Το οφείλω άλλωστε και στο αγαπημένο μου κόμμα, το ΑΚΕΛ. Νομίζω ότι μια πραγματιστική ανάλυση των δεδομένων οδηγεί στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχουν βάσιμες ελπίδες για επίλυση του Κυπριακού ή για ουσιαστική περαιτέρω πρόοδο στους συναπομείνοντες μήνες της Προεδρίας μας. Έχω αποφασίσει οριστικά ότι θα τιμήσω την προεκλογική μου δέσμευση. Σήμερα έχω ενημερώσει και επισήμως την Κεντρική Επιτροπή του ΑΚΕΛ για αυτή μου την απόφαση. Θέλουμε όμως να σημειώσουμε ότι αυτή η κυβέρνηση έχει παραγάγει πλουσιότατο έργο στην εσωτερική διακυβέρνηση. Είμαστε έτοιμοι να ασκήσουμε με επιτυχία την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συμπατριώτες και συμπατριώτες, στον πηγεμό μας για την Ιθάκη, ο δρόμος υπήρξε γεμάτος λεστριγόνες και κύκλωμες. Στη διάρκεια της εκτέλεσης των καθηκόντων μας, τόσο εγώ όσο και οι συνεργάτες μου ήμασταν σε συνεχή επαφή με τους ανθρώπους μας στις πόλεις και την Ήπεθρο. Πρέπει να πω με εντιμότητα και με το χέρι στην καρδιά ότι δεν θεωρούμε πως έγινε ό,τι έπρεπε να γίνει χωρίς κανένα ψεγάδι, χωρίς καμιά παράδειξη, χωρίς κανένα απολύτως λάθος. Όμως ο γενικός απολογισμός έχουμε την εκτίμηση ότι είναι πολύ θετικός μέσα στις δεδομένες πάρα πολύ δύσκολες. Ελπίζω ο λαός να μας κληροδοτήσει νέο πρόεδρο και νέα κυβέρνηση που θα συνεχίσει τις τομές και τις προσπάθειες για μια πιο δίκαιη κοινωνία και σωστή λύση.